δεν χρειάζεται να μεταβείς εσύ σε αυτό το χώρο που ήσουν τότε αναπληρώτρια π.χ. ή μόνιμος, αλλά μόνο εφόσον η πληροφορία αυτή δεν αποδεικνύεται με οποιοδήποτε άλλο αποδεικτικό μέσο. Συνήθως αποδεικνύεται. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια έντονη κακοποίηση που έχει πάει δικαστικά και έχει γίνει η έρευνα από τις κοινωνικές υπηρεσίες, έχει αποδειχθεί ότι η μητέρα και ο πατέρας βίαζαν τα παιδιά. Οτιδήποτε. Συνήθως θα έχουν βρεθεί μάρτυρες από το περιβάλλον του παιδιού που θα πάνε στο δικαστήριο. Αυτό το λέω γιατί σε περίπτωση όπου είσαι αναπληρωτής και π.χ. δουλεύεις στη Λέρο και προχωρήσεις μαζί με τη διεύθυνση, με τη διευθύντρια ή το διευθυντή μια καταγγελία και όλα γίνουν σωστά και γίνει το δικαστήριο δεν θα γίνει τον ίδιο χρόνο, θα γίνει μετά από 3 χρόνια. Και σε καλούν τώρα σε ένα μάρτυρο ως εκπαιδευτικό. Εσύ όμως που πληρώνεις 7 μήνες και άλλους 4-5 μήνες είσαι με ταμείο ενεργείας, λες πώς θα πάω στη Λέρο με αεροπλάνο να πληρώσω 300 και 400 ευρώ για να στηρίξω το παιδί. Και αυτό ήταν επίσης αυτό που είπε προηγουμένως η συνάδελφος, που είχε δίκιο, ότι αν μένω στο ίδιο μέρος, πώς μπορώ. Είναι και αυτός ένας παράγοντας που αποτρέπει πολλές φορές τους εκπαιδευτικούς, ειδικά αυτούς που είναι αναπληρωτές, στο να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Έλα, μωρέ, του χρόνου θα έχω φύγει. Να πω λιγάκι κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Εάν κάνεις την καταγγελία εσύ και στον εισαγγελέα και σε καλεί η εισαγγελία ως μάρτυρας, που σημαίνει ότι είσαι σε διαταγμένη υπηρεσία, τότε σου καλύπτουν και τα έξοδα της μετακίνησης. Ωραία. Αυτό ως πληροφορία. Άλλο το αν είσαι μάρτυρας εσύ, γιατί σε καλεί κάποιος δεύτερος, τρίτος. Αλλά όταν σε καλεί η εισαγγελία ως βασικό μάρτυρα του περιστατικού, τότε σου καλύπτουν τα έξοδα της μετακίνησης. Και μάλιστα σε άλλες υπηρεσίες πλην της εκπαίδευσης, όλα αυτά τα δίνουν από πριν. Δηλαδή, αν ένας αστυνομικός πάει να καταθέσει σε μια περιοχή που ήταν, του πληρώνουν από πριν τα έξοδα. Σε εμάς τους εκπαιδευτικούς τα δίνουν μετά από 2 με 3 χρόνια. Οκ. Αυτό δεν το γνώριζα, γιατί εμένα με είχαν καλέσει. Τώρα, συγγνώμη που έτσι μιλάω για κάτι προσωπικό. Απλά με είχε καλέσει ο δικηγόρος. Γιατί μπορεί να μας συμβεί. Ωραία. Με είχαν καλέσει, κοντά βέβαια ήμουνα, πήγα, γιατί ήταν ευέρεια, αλλά χρειάστηκε να πάω 2 φορές κιόλας, γιατί είχε αναβληθεί τη μία φορά η δίκη. Είχα πληρώσει και τα 30-40 όταν ανέβηκε και η βενζίνη. Και το σκεφτόμουν αυτό. Βέβαια, με είχε καλέσει ο δικηγόρος της κοπέλας, δεν με είχε καλέσει η εισαγγελία. Αυτό που λέω εγώ είναι Αυτό που όταν λέτε. καλεί η ίδια η εισαγγελία ως βασικό μάρτυρα στη δίκη, που μπορεί να είσαι και ο ενάγων, μπορεί να είσαι, δηλαδή, καταλάβατε, αυτός ο οποίος φοβάται τη μήνυση, αλλά αρκεί να σε καλέσει η εισαγγελία η ίδια. Ωραία, αυτό είναι πολύ θετικό που λέτε. Ευχαριστώ. Ωραία. Η πληροφορία συνήθως βέβαια αποδεικνύεται με κάποιο άλλο αποδεικτικό μέσο, να το ξέρουμε αυτό. Συνήθως δεν είμαστε οι μόνοι που έχουμε κάνει την καταγγελία. Συνήθως υπάρχουν κι άλλες σε τέτοιες περιπτώσεις. Λοιπόν, τώρα,